Την αγωνία που ζει η Ουκρανική ηγεσία λόγω της τελευταία αυξημένης ρωσικής επιθετικής δραστηριότητας, αλλά επίσης και τη μεγάλη εμπειρία που έχουν πλέον αποκτήσει οι άνδρες των ρωσικών δυνάμεων στο να καταστρέφουν τα εχθρικά οχήματα, τεθωρακισμένα και μη, επιβεβαίωσε πριν από λίγη ώρα η καθημερινή έκθεση για την πορεία του πολέμου που εξέδωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, καθώς ανακοίνωσε ότι σε ένα και μόνο μέτωπο κατέστρεψε 3 άρματα μάχης, εκ των οποίων τα 2 ήταν τα γερμανικής κατασκευής Leopard. Στην αγωνιώδη λοιπόν προσπάθειά τους να αντιμετωπίσουν και να σταματήσουν τους Ρώσους, οι Ουκρανοί ρίχνουν πια στη μάχη ό,τι έχουν και δεν έχουν, ακόμα και τις μεγάλες γερμανικές γάτες, που όμως οι Ρώσοι, βλέποντας τις μαζί και έχοντας, όπως προείπαμε, αποκτήσει τεράστια εμπειρία στο να τις μετατρέπουν σε παλιοσίδερα, αποφάσισαν να τις τυλίξουν και τις 2 στις φλόγες, απομυθοποιώντας για άλλη μια φορά την δίθεν ανωτερότητα των γερμανικών οπλικών συστημάτων, που τελικά αποδείχτηκαν πολύ κατώτερα των προσδοκιών, προκαλώντας μάλιστα έντονο προβληματισμό σε όσες χώρες κατέχουν τέτοιου είδους άρματα μάχης, όπως για παράδειγμα η Ελλάδα. Αλλά δεν έφτανε που οι Ρώσοι ξεκίνησαν να καταστρέφουν 2-2 τα γερμανικά Leopard, και στη σημερινή ρωσική ανακοίνωση, αλλά και σε αυτές των προηγουμένων ημερών, παρατηρήσαμε ότι οι Ρώσοι ανέφεραν μεγάλες απώλειες των Ουκρανών σε τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού Mi-113 που τα καταστρέφουν σοριδών, και που άρα και αυτά οι Ουκρανοί τα στέλνουν κατά δεκάδες πια στην πρώτη γραμμή του πολέμου. Μόνο λοιπόν σήμερα είχαμε την καταστροφή τουλάχιστον ακόμα 4 Mi-113, ενώ οι Ρώσοι συνεχίζουν και καίνε μεγάλο αριθμό ουκρανικών αποθηκών πυρομαχικών και ταυτόχρονα ανακοίνωσαν την απελευθέρωση του οικισμού Νοβοσελόβκα στην κατεύθυνση της Αυντίβκα, ή καλύτερα να λέμε τώρα πια στην κατεύθυνση του Ποκρόβσκ στο Ντόνεσκ. Αλλά σε κάθε περίπτωση η καταστροφή των 2 αρμάτων μάχης Leopard κυριαρχεί στη σημερινή ανακοίνωση και υποδηλώνει ότι υπάρχει πρόβλημα στις ουκρανικές δυνάμεις.